πράγματα. Και εγώ απόλυτα συμφωνώ μαζί της. Και επίσης λέει και ισχυρίζεται ότι θέλει να την ψηφίσουν μόνο για τη φωνή της και για τίποτε άλλο. Η Βαλάντο. Στο λευκό σου αερόσακο θα ξαγρυπνήσω. Η πιο έντονη στιγμή που θυμάμαι ήταν όταν ξέχασα τον τίτλο του τραγουδιού στη διαδικασία με το πιάνο. Τι θα μας πει σήμερα? Με την πόρτα ανοιχτή το. Ωραία. Γενικά είμαι φιλόδοξη, ονειροπόλα και πάρα πολύ αγχώδης. Δεν πιστεύω ότι είναι τα μεγάλα πράγματα που σου δίνουν την ευτυχία. Είναι μικρά καθημερινά πράγματα στη ζωή, όπως ένα ωραίο δείπνο με την οικογένειά σου. Θέλω σε κάθε live να δίνω 100% του όσα μπορώ να κάνω. I'm your biggest fan, I'll follow you until you love me, paparazzi. Να πάω όσο πιο μακριά μπορώ, απλά για να με δει ο κόσμος, να μπορέσει κάποιος να πιστέψει σε μένα. Κατάλαβες τι είναι να είναι έμφυτο κάτι? Βέβαια, πώς δεν το ξέρω. Το ξέρω. Το τραγούδι που θα πω στο live είναι το Τράβα Σκανδάλι. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Θα ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένη αν ο κόσμος που με ψήφιζε γιατί κατάφερα να τους συγκινήσω ή να τους πω κάτι με το τραγούδι μου. Δεν χωρίζουν όμως έτσι οι ζωές. Η Βαλάντο, δεν λέω πολλά, είναι τελειομανής και θα το αποδείξει τώρα μέσα στο Greek Idol. Τράβα σκανδάλι, σ' ό,τι προλάβαμε και ζήσαμε, σημάδεψε και ρίξε στο κεφάλι. Πάλι τις Κυριακές που αλυτεύαμε βιτρίνες που χαζεύαμε, σημάδεψε και πάτα τη σκανδάλι. Δεν χωρίζουν όμως έτσι οι ζωές των ανθρώπων που αγαπήθηκαν με τόσο κόπο. Οι δυο μας ικανείς ως την άκρη της κλωστής ισορροπήσαμε εμείς. Δεν χωρίζουν όμως έτσι οι ζωές των ανθρώπων που αγαπήθηκαν με τόσο κόπο. Οι δυο μας ικανείς ως την άκρη της κλωστής ισορροπήσαμε εμείς. Η Επιτροπή χειροκροτά. Ο Πέτρας και... Βαλάντο! Βαλάντο! Εσύ κάνεις κουμάντο! Το έμαθα. Λοιπόν, η Βαλάντο. Έχω πει εγώ ότι είναι ανατρεπτικό το Greek Idol. Είναι ανατρεπτικό το Greek Idol αυτό. Έχει πολύ καλές φωνές. Το λύσαμε. Είστε χαρούμενοι? Πού είναι το μικρόφωνο σου? Τέλεια, τέλεια. Ναι, είχαμε το θέμα, όμως λύθηκε και αυτό. Είναι σκατσαΐτη, είναι θεά. Αμέσως με το που της το πεις τελειώνουμε. Τέλειο. Ποδόσφαιρο παίζεις, Βαλάντο? Έπαιζα πιο μικρή, τώρα παρακολουθώ μόνο. Δημήτρη, έχεις το λόγο. Έλα παιδιά, δώστε, δεν πειράζει, έλα.
Λοιπόν, ο Quincy Jones κάποτε είχε πει όταν ανατριχιάζεις, πάει να πει ότι είναι καλό. Εγώ με τη Βαλάντο το παθαίνω συνέχεια αυτό το πράγμα. Και σήμερα ανατρίχιασα. Και χθες. Συνέχεια θα το παθαίνω Τι θα μάλλον. σε κάνω εσένα. Πολύ ευαίσθητο. Πέτρο μου. Πάρα πολύ γλυκό παιδί, ευαίσθητο. πολύ. Γι' αυτό γράφει μουσική. Γι' αυτό γράφετε τραγούδια, ναι. Βλέπει κάτι. Συγκινήθηκες, Μάρο. Βαλάντο μου, είπες ένα αγαπημένο μου τραγούδι με έναν εξαιρετικό τρόπο. Είσαι άμεση, συγκινησιακή και αληθινή πάνω απ' όλα. Πολύ σημαντικό για ένα καλλιτέχνη. Η κορυφή είναι πολύ κοντά για σένα, νομίζω. Και δύσκολη η κορυφή. Δύσκολη, Μην αλλά τους λέτε για την κορυφή, πρέπει πρώτα να πηγαίνουμε βήμα-βήμα. Συναρπαστικό το Όχι ταξίδι μέχρι κατευθείαν εκεί. στην κορυφή, γιατί την κορυφή ζαλίζεσαι και πέφτεις πολλές και παίρνεις απότομα. Δεν κινδυνεύει, Τι λέτε δεν κύριε κινδυνεύει. Καπετανίδη, εσείς που κάνετε βίντεο κλιπς που είναι στην κορυφή. Σήμερα έχουμε την ιστορία της ελληνικής τηλεόρασης στην παρουσίαση. Και ο νικητής του Τι Greek εννοείς, δηλαδή Idol... ότι είμαι... Να τι- τελειώσω. Α. Και ο νικητής του Greek Idol θα γράψει τη δική του ιστορία στο τραγούδι. Και εσύ, Βαλάντο, μπορείς να γίνεις η Ρούλα Κορομιλά της δισκογραφίας. Wow. Πέτρο! Να συμφωνήσω με τους προλαλήσαντες. Ναι, Πέτρο μου. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς στην Κύπρο βγάζουν συνέχεια ωραίες φωνές. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έχουν Θα σου πω, μουσική Μαθέ. παιδεία. Είναι απλό. Ναι. Πιστεύω ότι είπε ένα πολύ δύσκολο τραγούδι, πολύ καλό τραγούδι, που η πρωτοψάλτη που τραγουδάει έχει φωνάρα και ήταν δολοφονικά το είπε, υπέροχα. Το είπε πολύ Μπράβο, ωραία. κορίτσι. Και εγώ συμφωνώ. Βέβαια στη Βαλάντο είναι έμφυτο όλο αυτό το πράγμα. Έτσι. Είναι μερικά πράγματα που είναι έμφυτα. Η Βαλάντο θέλει τώρα όμως τη βοήθεια του τηλεοπτικού κοινού. Μην το ξεχνάμε αυτό. Καλά. 901 14052 07 για τη Βαλάντο. Και αγοράκια με τα SMS παίξτε μπάλα, όχι μόνο τα κορίτσια που βγάζουν πάντα πρωταγωνιστές σε όλα τα talent show αγόρια. Έχω άδικο. πες. Έλα κορίτσια, σας παρακαλώ και τα αγόρια μαζί. Στο GI 07 19.000. Βαλάντο, το κόκκινο φόρεμα και η φωνή έγραψε. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.